Από το βιβλίο Σαμουήλ Α, σελίδα 292 και κεφάλαιο ΚΣ. 26 κεφάλαιο, ΚΣ κεφάλαιο, σελίδα 292. Συνέχεια το μάθημά μας με τη χάρη του Χριστού από το βιβλίο Σαμουήλ Α. Ήλθον δε οι Ζηφαίοι προς τον Σαούλ εις Γαβαά λέγοντες, «Δεν κρύπτεται ο Δαβίδ εν το βουνό Εχελά απέναντι Γεσημών?» Και σηκώθη ο Σαούλ και κατέβει στην έρημον Ζήφ, έχων με θεαυτού 3.000 ανδρών εκλεκτών εκ του Ισραήλ, διαναζητεί τον Δαβίδ εν τη ερήμο Ζήφ. Και στρατοπέδευσε ο Σαούλ επί του βουνού Εχελά, του απέναντι Γεσεμών, πλησίων τη οδού. Ο δε Δαβίδ εκάθετο εν τη ερήμο και είδεν ότι ο Σαούλ ήρχε το κατόπιν αυτού εις την έρημον. Όδεν απέστειλον ο Δαβίδ κατά σκόπους και έμαθεν ότι ο Σαούλ ήλθε το ότι. Και σηκωθείς ο Δαβίδ ήλθεν εις τον τόπον όπου ο Σαούλ είχε στρατοπεδεύσει. Και παρετήρησε ο Δαβίδ τον τόπον όπου εκοιμάται ο Σαούλ και Αβενίρ, ο ιός του Νίρ, ο αρχιστράτηγος αυτού. Εκοιμάται δε ο Σαούλ εντός του περιβόλου και ο λαός ήταν ο στρατοποδευμένος κύκλο αυτού. Τότε ελάλησε ο Δαβίδ και είπε προς τον Αχιμέλεχ των Χεταίων και προς τον Αβισέ των αιών της Ερουίας αδελφών του Ιωάβ, λέγον, «Τι θέλει κατεβεί με τεμού προς τον Σαούλ στο στρατόπεδο?» Και είπε ο Αβισέ, «Εγώ θέλω κατεβεί μετά σου». Ήλθον λοιπόν ο Δαβίδ και ο Αβισέ διανυκτός προς τον λαόν. Κι ο Σαούλ έκειτο κοιμόμενος εντός του περιβόλου. Και το δόρυ αυτού επεπυγμένον εις την γην προς την κεφαλήν αυτού. Ο δε Αβενίρ και ο λαός εκοιμώντο κύκλο αυτού. Τότε είπεν ο Αβισέ προς τον Δαβίδ, «Ο Θεός απέκλεισε σήμερον εις την χείρα σου τον εχθρό σου. Λοιπόν τώρα ας πατάξω αυτόν δε του δόρατος έως της γης διαμιάς και δεν θέλω δευτερώσει επ' αυτόν». Αλλά ο Δαβίδ είπε προς τον Αβισέ, «Μη θανατώσεις αυτόν, διότι τις επιβαλών την χείραν αυτού επί των κεχρισμένων του Κυρίου θέλει είστε αθώος». Είμαι μάλιστα ο Δαβίδ, ζει Κύριος, ο Κύριος θέλει πατάξει αυτόν. Ή η μέρα αυτού θέλει ελθεί και θέλει αποθάνει, ή θέλει καταβεί εις πόλεμον και θέλει θανατωθεί. Μη γέννητο εις εμέ παρακυρίου να επιβάλλω τη χείρα μου επί των κεχρισμένων του Κυρίου. Λάβε όμως τώρα παρακαλώ το δώρι προς την κεφαλήν αυτού και το αγίον του ύδατος και ας αναχωρήσομεν». Έλαβε λοιπόν ο Δαβίδ το δώρι και το αγίον του ύδατος από πλουσίον της κεφαλής του Σαούλ και ανεχώρησαν. Και ουδής είδε και ουδής ενόησε και ουδής εξύπνησε, διότι πάντε σε κοιμώντο, επειδή βαθύς ύπνος παρακυρίου έπεσεν επ' αυτούς. Τότε διέβη ο Δαβίδ στο πέραν και στάθη επί της κορυφής του όρους μακρόθεν. Ήτο δε πολύ απόστημα μεταξύ αυτών. Και βόησε ο Δαβίδ προς τον λαόν και προς τον Αβενίρ των ιών του Νίρ, λέγον, αποκρίνεσαι δεν αποκρίνεσαι Αβενίρ. Και απεκρίθη ο Αβενίρ και είπε, «Τι είσαι εσύ ως της Βοάς προς τον βασιλέα?» Και είπε ο Δαβίδ προς τον Αβενίρ, «Δεν είσαι Ανίρ εσύ και τι ομοιός σου μεταξύ του Ισραήλ? Γιατί λοιπόν δε φυλάτης τον Κύριό σου τον βασιλέα? Διότι εισήλθε τις εκ του λαού δια να θανατώσει τον βασιλέα τον Κύριόν σου. Δεν είναι καλόν το πράγμα τούτο το οποίο έπραξας. Ζει Κύριος, εσείς είστε άξιοι θανάτου, επειδή δεν φυλάξατε τον Κύριό σας, τον κεχρισμένο του Κυρίου. Τώρα ιδέτε που είναι το δώρι του βασιλέως και το αγίον του ύδατος το προς την κεφαλήν αυτού». Και γνώρισεν ο Σαούλ τη φωνή του Δαβίδ και είπεν, «Η φωνή σου είναι τέκνον μου Δαβίδ». Και ο Δαβίδ είπε, «Η φωνή μου, Κύριέ μου, βασιλεύ». Και είπε, «Διατί ο Κύριός μου κατεδιώκει ούτως ο πίσω του δούλου αυτού? Διότι τι έπραξα ή τι κακόν είναι εν τη χειρή μου? Τώρα λοιπόν να σ' ακούσει παρακαλώ ο Κύριός μου βασιλεύς τους λόγους του δούλου αυτού. Εάν ο Κύριος σε διήγηρε εναντίον μου, ας δεχθεί θυσίαν. Αλλά εάν η ιή ανθρώπων, ούτε ας είναι επικατάρατη ενώπιον του Κυρίου, διότι με εξέβαλον την σήμερον από τον ακατοικώ εν την κληρονομία του Κυρίου λέγοντες, είπαγε, λάτρευε άλλους θεούς. Τώρα λοιπόν ας μην πέσει το αίμα μου εις την γη ενώπιον του Κυρίου, διότι εξήλθεν ο βασιλεύς του Ισραήλ να ζητήσει ένα ψήλον, ως όταν καταδιώκει της πέρδικαν εις τα όρη». Και είπε ο Σαούλ, «Η μάρτισα, επίστρεψον τέκνον μου Δαβίδ, διότι δεν θέλω σε κακοποίηση πλέον.
επειδή η ψυχή μου εστάθη σήμερον πολύτιμος στους οφθαλμούς σου, ιδού έπραξα αφρόνος και επλανήθην σφόδρα. Και απεκρίθη ο Δαβίδ και είπε, ιδού το δώρι του βασιλέως, και ας διαβεί εις εκ των νέων και ας λάβει αυτό. Ο δε Κύριος σας αποδώσει σέκαστον κατά την δικαιοσύνην αυτού και κατά την πίστην αυτού, διότι σε παρέδωκεν ο Κύριος σήμερον εις την χείρα μου, πλην εγώ δεν ήθελησα να επιβάλλω την χείρα μου επί των κεχρισμένων του Κυρίου. Ιδού λοιπόν, καθώς η ζωή σου εστάθη σήμερον πολύτιμος στους οφθαλμούς μου, ως η ζωή μου ούτως η ζωή μου ασταθεί πολύτιμος εις τους οφθαλμούς του Κυρίου και ας με ελευθερώσει εκ πασών των θλίψεων. Τότε ο Σαούλ είπε προς τον Δαβίδ, ευλογημένος να είσαι τέκνο μου Δαβίδ, βεβαίως θέλεις κατορθώσει μεγάλα και θέλεις βεβαίως υπερισχύσει, και ο μεν Δαβίδ απήλθεν εις την οδόν αυτού, ο δε Σαούλ επέστρεψεν εις τον τόπον αυτού. Αμήν. Ο Σαούλ συνεχίζει το ο Δαβίδ συνεχίζει το δρόμο του. Ένα δρόμο που στα μάτια όλων των ανθρώπων είναι δύσκολος. Δεν είναι εύκολο να είσαι κυνηγημένος, να ζητούνε άνθρωποι ισχυροί την ψυχή σου, άνθρωποι πανούργοι. Αλλά και ο Σαούλ ακολουθεί το δρόμο του. Ένα δρόμο έξω από το θέλημα του Θεού. Και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά στη ζωή δύο ανθρώπων. Στη ζωή του Δαβίδ και στη ζωή του Σαούλ. Ο Δαβίδ στη ζωή του ταλαιπωρημένος, κυνηγημένος, απειλούμενος, αλλά το χαρακτηριστικό είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Το περπάτημά του είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού. Ο Σαούλ έχει τα πάντα, δεν του λείπει τίποτα, αλλά οι σκέψεις του, οι διαλογισμοί του, οι επιθυμίες της καρδιάς του τον οδηγούν μακριά από το θέλημα του Θεού. Και αυτή η πορεία, αγαπημένα μου αδέλφια, έχει συνέπειες σοβαρές. Οι Ζηφαίοι, μια οικογένεια είναι οι Ζηφαίοι, οικογένεια Ζήφ, και πάλι, και άλλη μια φορά προσπάθησαν, και πάλι κατηγόρησαν και οδήγησαν παρέσυραν, θα έλεγα, και είναι πολύ σοβαρό να μην παρασύρεσαι, αλλά ο άνθρωπος παρασύρεται, πειράζεται από τις επιθυμίες της καρδιάς του. Δεν φταίει αυτός που σε παρασύρει, φταίει η καρδιά σου που είναι έτοιμη να παρασυρθεί. Και όταν η καρδιά των ανθρώπων είναι έτοιμη να παρασυρθεί, τότε θα βρει ο διάβολος τον τρόπο να σε παρασύρει. Αλλά όταν η καρδιά σου είναι στερεή και αμετακίνητη στο θέλημα του Θεού, όσες προσπάθειες και να κάνει ο διάβολος, αλλά και άνθρωποι, ο άνθρωπος του Θεού δεν παρασύρεται. Ο Δαβίδ όμως είναι έτοιμος. Η καρδιά του είναι έτοιμη. Και εκείνο που έχει σημασία στη ζωή μας, αδερφοί, είναι αν η καρδιά μας είναι έτοιμη και για ποιο πράγμα. Ο Δαβίδ λέει, ετοίμη είναι η καρδιά μου, Κύριε, για να κάνω το θέλημά σου. Και ξέρετε, πάντοτε είναι καλό, απαραίτητο, αλλά και συμβαίνει ο άνθρωπος να ετοιμάζει την καρδιά του. Ετοιμάζω την καρδιά μου, ετοιμάζομαι για να συναντήσω έναν άνθρωπο που αγαπάω, έναν άνθρωπο που δεν με αγαπάει. Ετοιμάζομαι να πάω στη δουλειά μου, ετοιμάζω την καρδιά μου, ετοιμάζομαι να αντιμετωπίσω δυσκολίες. Εκείνο που έχει σημασία όμως και το κλειδί μέσα από το Λόγο του Θεού του ευλογημένου ανθρώπου είναι ένα. Ο Ροβουάμ, λέει η Γραφή, δεν ετοίμασε την καρδιά του εις το να εξητεί τον Θεό, γι' αυτό έπραξε πονηρά. Εάν ετοιμάζεις την καρδιά σου να εξητήσεις τον Θεό,
τότε αποκλείεται να πράξει πονηρά. Θα πράττεις πάντα το θέλημα του Θεού. Πάντα. Και αν ακόμη κάνεις λάθος, ο Θεός θα είναι μπροστά να σε διορθώσει. Γιατί είναι εύκολο ο άνθρωπος να κάνει λάθος. Είναι εύκολο να πλανηθεί η καρδιά μας, να πλανηθεί ο άνθρωπος. Αλλά αν προετοιμάζουμε την καρδιά μας στην εξήτηση του Κυρίου, στην εξήτηση του θελήματος του Θεού, τότε τα πράγματα θα τα κάνει ο Θεός. Όσο και δύσκολα να είναι, θα τα κάνει εύκολα. Εύκολα. Έχει τρόπους ο Θεός να διευθετεί και να τακτοποιεί όχι μόνο τη ζωή του ανθρώπου, αλλά και τις πιο δύσκολες καταστάσεις που εμφανίζονται στη ζωή του ανθρώπου. Η καρδιά όμως του Σαούλ ήταν προετοιμασμένη στο να κυνηγήσει τον Δαβίδ. Και ήρθαν οι Ζηφαίοι και του λένε «Ξέρουμε που είναι». Και αμέσως η καρδιά του πήρε φωτιά. Πήρε 3.000 στρατιώτες και ξεκίνησε να κυνηγήσει και να σκοτώσει τον Δαβίδ, παρόλο που το είχε ξαναπροσπαθήσει 2 φορές. Στη μία απέτυχε και στην άλλη ο Θεός τον παρέδωσε στα χέρια του Δαβίδ. Ο Δαβίδ όμως είχε προετοιμάσει την καρδιά του και τότε στο να εξητεί τον Κύριο. Την πρώτη φορά ζητώντας βοήθεια και η βοήθεια ήλθε, τη δεύτερη φορά ζητώντας το θέλημα του Θεού, και κατάφερε να δαμάσει το σώμα του και να το αδουλαγουγήσει και να μην θανατώσει τον εχθρό του ώστε να ελευθερωθεί, αλλά να περιμένει με υπομονή να τον ελευθερώσει ο Θεός. Και αυτό, αδελφοί αγαπητοί, είναι, το επαναλαμβάνω, μεγάλο μυστικό. Να εξητάς από το Θεό επέμβαση και ελευθερία. Κάποτε ο Δαβίδ, κυνηγημένος από τον γιο του τον Αβεσσαλόμ, πήγε και κρύφτηκε. Από το γιο του τον Αβεσσαλόμ, κυνηγημένος, να τον θανατώσει. Και στον δρόμο συνάντησε το Σιμεΐ, ο οποίος τον ονείδιζε, του πέταγε πέτρες, τον έβριζε. Και λέει ο Αβισέ, να πάω να τον σκοτώσω. Αλλά ο Δαβίδ είχε πάντοτε ετοιμασμένη την καρδιά του να πράττει το θέλημα του Θεού. Λέει, όχι, λέει, ο Θεός τον έβαλε. Τι τον έβαλε? Τον έβαλε να με ονειδίζει, να με ταπεινώσει. Και εγώ πρέπει να το αποδεχτώ και να ταπεινωθώ. Ο Θεός τον ξεσήκωσε και βρίζει. Και εγώ πρέπει να το αποδεχθώ και να κλείσω το στόμα μου και να συνεχίσω την πορεία μου. Δεν θα πάω να του ζητήσω λογαριασμό. Δεν θα πάω να κουβεντιάσω μαζί του. Δεν θα πάω να του επιτεθώ. Αλλά θα συνεχίσω το δρόμο μου και μπορεί ο Θεός, βλέποντας την ταπείνωσή μου, να ενεργήσει θαυμαστά και να με ελευθερώσει. Όχι να ελευθερωθώ εγώ, να με ελευθερώσει ο Θεός. Και όπως το είπε, έτσι το έκανε ο Θεός. Και πώς, για να ολοκληρώσω το θέμα αυτό, ετοιμάζουμε την καρδιά μας στην προσευχή και στη σχέση μας με το Θεό. Και πλησιάζουμε το Θεό όχι για να του πούμε, αλλά για να μας πει. Όχι για να του δείξουμε και να του ζητήσουμε, αλλά για να μας δείξει και να μας ζητήσει Αυτός να πράξουμε το δικό του θέλημα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία πως πλησιάζουμε το Θεό. Εάν τον πλησιάζουμε το Θεό στην περίοδο της δοκιμασία μας για να μας βοηθήσει, καλόν είναι, αλλά δεν είναι το άριστο. Αν πλησιάζουμε το Θεό για να του πούμε τι να κάνει σε μας, καλόν είναι μόνο αν στο τέλος συμπληρώσουμε όχι όπως εμείς θέλουμε, όπως εσύ. Αλλά το άριστον είναι να πλησιάσουμε το Θεό λέγοντας «Κύριε, τι θέλεις από μένα να κάνω? Τι θέλεις?» Μία καρδιά έτοιμη όχι για να κάνει
το θέλημά της, το θέλημα των ανθρώπων, τις συμβουλές των ανθρώπων, αλλά να κάνει το θέλημα του Θεού και να εξητήσει τη συμβουλή του Θεού και την οδηγία του Θεού. Ο Σαούλ και πάλι την έπαθε. Και πάλι από τους ίδιους ανθρώπους, τους Ζηφαίους. Έλα, τον έχουμε στο χέρι. Ξέρουμε που κρύβεται. Δεν μπορεί να μας ξεφύγει. Μεγάλο κακό θα του κάνεις, θα τον σκοτώσεις εύκολα. Και ο Σαούλ ξεσηκώθηκε. Γιατί η καρδιά του ήταν έτοιμη προς το κακό. Παρεσύρθη. Γιατί η καρδιά του ήταν έτοιμη να παρασύρθει. Έπεσε στον πείρασμο. Θεός είναι απείραστος κακών. Δεν πειράζεται. Δεν μπορείς να τον πειράξεις τον Θεό και δεν πειράζει κανέναν. Αλλά ο άνθρωπος από τις επιθυμίες του, και οι επιθυμίες είναι από την ετοιμασία που έχεις κάνει στην καρδιά σου, πειράζεται. Πήρε 3.000 άνδρες, ξεκίνησε, δεν μου γλιτώνει τώρα. Είναι πανούργος. Σκέφτεται ενάντια σε σένα. Θέλει να σου πάρει τη βασιλεία. Και ο Σαούλ ξεκίνησε. Αδελφοί μου, να φυλάμε τις καρδιές μας. Γι' αυτό λέει ο Λόγος του Θεού, Υιέ μου, με τα πάσης φυλάξεως φύλατε τη δική σου την καρδιά. Γιατί εκ ταύτης προέρχονται όλες οι εκβάσεις της ζωής σου. Μη παρασύρεσαι, μην επηρεάζεσαι, μην ακούς ανθρώπους. Μάλιστα ο Λόγος του Θεού λέει και τους αδελφούς σου ακόμη μη τους εμπιστεύεσαι. Και τους φίλους σου μη τους εμπιστεύεσαι. Μόνο το Χριστό θα εμπιστεύεσαι. Και ο Σαούλ ξεκίνησε με όλη τη δύναμη διέθετε, με ό,τι πονηριά μπορούσε να έχει, και έφτασε στην έρημο, στρατοπέδευσε τη νύχτα για να προετοιμαστεί εναντίον του Δαβίδ, για να είναι ξεκούραστος για το πόλεμο εναντίον του Δαβίδ. Με 400 άντρες ήταν ο Δαβίδ, το μάθε. Το μάθε, έστειλε κατασκόπους, επιβεβαιώθηκε. Το μάθε, γιατί το μάθε, γιατί ο Θεός αποκαλύπτει και βρίσκει τρόπους να αποκαλύψει. Δεν θα τον αφήσει να πέσει στην παγίδα του Σαούλ. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν ο Σαούλ να μπορεί να κάνει κάτι στο Δαβίδ. Αφού ο Θεός είναι μαζί με το Δαβίδ. Και από μακριά κοιτάει το στρατόπεδο και βλέπει που εκοιμάται ο Σαούλ και ο Αβενίρ. Τώρα πια με τη βεβαιότητα ότι ο Θεός είναι μαζί του. Με τη βεβαιότητα που ο Θεός του βάζει στην καρδιά, μη φοβούμενο πίστευε. Ο Δαβίδ λέει, ποιος θα κατέβει μαζί μου εναντίον του Σαούλ. Η καρδιά του δεν είναι για να θανατώσει τον Σαούλ, είναι για να δοξαστεί το όνομα του Θεού και να φανεί το θέλημα του Θεού. Ο Αβισέ, γενναίος στρατηγός του, λέει, μαζί πάμε. Πήγαν μέσα και έφτασαν μέχρι εκεί που κοιμόταν ο Σαούλ, περικυκλωμένος από τους στρατιώτες του, δίπλα του αρχιστράτηγος, στο κεφάλι του το δόρυ του και δίπλα ένα δοχείο ύδατος. Ο Αβισέ, που δεν είχε ετοιμασμένη την καρδιά του για το θέλημα του Θεού, επιδιώκει να παρασύρει την καρδιά του Δαβίδ. Άσε με να πάρω το δόρυ, με μια θα τον θανατώσω. Όμως ευχαριστούμε το Θεό για τα ωραία παραδείγματα. Η καρδιά του Δαβίδ είναι στερεή, αμετακίνητη, έτοιμη στο θέλημα του Θεού. Μη γέννητο, λέει. Μη γέννητο. Ποιος μπορεί να κάνει κακό και να θανατώσει τον κεχρισμένο του Κυρίου και να γίνει καλός αυτόν? Άστον. Ή ο Θεός θα τον πατάξει, ή θα έρθει ο καιρός του και θα πεθάνει, ή στον πόλεμο με τους εχθρούς θα αναθανατωθεί. Ωραία χαρακτηριστικά πρώτον πίστης.
που συνοδεύεται με απόλυτη υπακοή στο Λόγο του Θεού. Δεύτερον, υπομονή. Ξέρει ότι ο Θεός τον έχει για βασιλιά, αλλά δεν ξέρει το πότε. Και περιμένει από το Θεό να ενεργήσει. Τρίτον, επιμονή, στερεότητα, δεν παρασύρεται ούτε από το γενναίο στρατηγό του. Παίρνει το δόρυ, παίρνει το νερό και φεύγει. Αυτό πήγε να κάνει, ακριβώς αυτό πήγε να κάνει. Και ο Θεός ήταν μαζί του και τον ευόδωσε. Και όταν απομακρύνθηκε φώναξε στον Αβενίρ, Αβενίρ, είσαι άξιος θανάτου. Γιατί κάποιος από το λαό πλησίασε να θανατώσει τον βασιλιά και εσύ δεν τον υπερασπίστηκες. Αλλά δεν τον απερασπίστηκε γιατί ο Θεός είχε βάλει ύπνο σε όλο το στρατό και στον Αβενίρ και στον Σαούλ, κανείς να μην ξυπνήσει μέχρι να ολοκληρωθεί το θέλημα του Θεού που έπραξε ο Δαβίδ. Και ο Σαούλ το άκουσε. Και δεύτερη φορά, εσύ είσαι τέκνον μου Δαβίδ. Εγώ είμαι. Κοίταξε το δόρυ, λείπει. Κοίταξε το δοχείο με το ίδωρ, λείπει. Και με μεταμέλεια, αλλά όχι με μετάνοια. Με μεταμέλεια προς αυτό που έκαμε, αλλά όχι με μετάνοια και επιστροφή προς το Θεό για την αμαρτία που έπραξε. Τέκνον μου Δαβίδ. Ημάρτησα, επίστρεψον προς εμένα, δεν θα σε κακοποιήσω, επειδή η ψυχή μου στάθηκε σήμερα πολύτιμος εις τους οφθαλμούς σου, διότι έπραξα αφρόνος και επλανήθην σφόδρα. Με τεμελήθη, αλλά δεν μετενόησε. Και ο Δαβίδ τον άκουσε, αλλά δεν τον εμπιστεύεται. Δεν εμπιστεύεται τον άνθρωπο, τον πονηρό, δεν τον εμπιστεύεται. Ο Δαβίδ όμως έχει επίγνωση. Γιατί με καταδιώκεις? Την επίγνωση να δούμε τώρα. Τι έπραξα, επίγνωση του εαυτού του πρώτον, τι έπραξα εναντίον σου, τι κακό σου έκανα, μόνο καλό σου έκανα. Μόνο αγάπη σου έδειξα. Μόνο φροντίδα. Μόνο πίστη. Μόνο εντιμότητα. Μόνο καθαρότητα. Τι έπραξα εναντίον σου? Γιατί διεγέρθεις εναντίον μου? Εάν ο Θεός σε διέγειρε, να προσφέρω θυσία. Αλλά εάν άνθρωποι σε διέγειραν, αυτή θα είναι επικατάρατη. Επικατάρατη ενώπιον του Κυρίου. Γιατί με πανουργία, με απάτη σε διέγειραν εναντίον μου και ο βασιλεύς εξήλθε να με κυνηγήσει. Επικατάρατη θα είναι αυτοί που σε διέγειραν, αν και επίστης, γιατί η καρδιά σου ήταν έτοιμη προς την αμαρτία και προς το κακό. Ο Θεός λοιπόν τώρα ας κάνει δικαιοσύνη. Ο Θεός ας αποδώσει και ας κρίνει κατά τη δικαιοσύνη εκάστου και κατά την πίστη εκάστου. Επίγνωση πλήρης. Ξέρει τι υπάρχει μέσα του, ξέρει ο Θεός τι σκέφτεται, ξέρει τις αιτίες για τους άνδρες Ζιφ, ξέρει τις αιτίες για την καρδιά του Σαούλ και εμπιστεύεται μόνο το Θεό. Έλα, δεν θα σε κακοποιήσω, δεν έρχομαι. Γιατί ξέρω ότι θα με κακοποιήσεις. Η μεταμέλεια
δεν φέρνει τον άνθρωπο στην επίγνωση και στην εκπλήρωση του θελήματος του Θεού. Φέρνει τον άνθρωπο στο να λυπηθεί για αυτό που έκαμε και δεν τα κατάφερε. Άρα θα ξαναδοκιμάσει. Αλλά και η επίγνωση της εμπιστοσύνης του προς το Θεό. Η ζωή σου ευρέθη πολύτιμο στους οφθαλμούς μου. Ήθε η ζωή μου να βρίσκεται πολύτιμο στους οφθαλμούς του Κυρίου. Γιατί αδερφοί αγαπητοί, με όποιο μέτρο μετράς, με όποιο μέτρο κρίνεις, με όποιο μέτρο συμπεριφέρεσαι, με το ίδιο θα σου συμπεριφερθεί ο Θεός. Γι' αυτό η προτροπή του Κυρίου είναι να είσαι ποιικής, γλυκός, τρυφερός, αγαπητός, δίκαιος, πιστός, έτοιμος, συμβιβαστικός, αγαθός. Γιατί με όποιο μέτρο συμπεριφέρεσαι, με το μέτριο μέτρο θα συμπεριφερθεί ο Θεός. Με όποιο μέτρο συμπεριφέρεσαι στον ελάχιστο αδελφό σου, με το ίδιο μέτρο θα σου συμπεριφερθεί ακριβώς ο Θεός σε σένα και στην οικογένειά σου. Είναι πολύ σημαντικό το πως περπατάμε μέσα στην οικογένειά μας, μέσα στην εκκλησία, μέσα στον κόσμο και ιδιαίτερα μέσα στους ελάχιστους, αλλά ακόμη και στους κεχρισμένους του Κυρίου, στους δούλους του Θεού. Ο Θεός δεν εμπέζεται. Μην νομίζετε ότι μπορεί κανείς να ξεφύγει από τον αγαθό οφθαλμό του Θεού. Μπορείς να ξεφύγεις. Γι' αυτό με τα πάσης φυλάξεως να φυλάτουμε την καρδιά μας, γιατί εκτάφτης, μόνο εκτάφτης προέρχονται όλες οι εκφάσεις της ζωής. Και βέβαια θα κάνουμε λάθη. Πολλές φορές θα παρασυρθούμε κιόλας. Και μάλιστα με καλή πρόθεση δική μας. Αλλά να είμαστε έτοιμοι πάντοτε να μετανοούμε επιστρέφοντας εις το Θεό. Μέσα σε όλη αυτή την πορεία του Δαβίδ υπάρχουν άνθρωποι γύρω γύρω. Υπάρχει ο Ιωνάθαν, πούντος. Πούντος ο Ιωνάθαν. Ο γιος του που αγάπησε σαν την ψυχή του το Δαβίδ. Πούντος τώρα. Βλέπει, ακούει. Δεν αρκεί το ότι δεν συμμετέχει. Δεν θέλει ο Θεός παθητικούς χριστιανούς. Ο Θεός θέλει ενεργητικούς χριστιανούς υπέρ του δικαίου και εναντίον της αδικίας. Ενεργητικούς. Να παίρνεις θέση δηλαδή. Θέση πίστεως. Βεβαίως ταπεινά. Βεβαίως με υπομονή, βεβαίως με αγάπη, βεβαίως με μακροθυμία. Αλλά η θέση είναι θέση. Το τέλος του Ιωνάθαν, κατά τις αποφάσεις της καρδιάς του. Έχει τη δυνατότητα. Ο Δαβίδ έχει την καρδιά του ανοιχτή και τον περιμένει. Να επιστρέψει και να έρθει να σταθεί δίπλα του και να περπατάει και να μάχεται τις μάχες του Κυρίου. Κανείς δεν τον εμποδίζει. Η απόφαση είναι δική μας. Η απόφαση είναι δική του. Ο δρόμος που ακολουθούμε είναι δικός μας. Ο δρόμος που ακολουθεί και πρέπει να ακολουθήσει ο Ιωνάθαν είναι σαφής. Είναι δικός του. Αυτός είναι ο δρόμος. Ξέρει, γνωρίζει,
γνωρίζει το θέλημα του Θεού, ότι ο Θεός θα κάνει τον Δαβίδ βασιλιά. Όλοι το ξέρουμε. Το ερώτημα είναι τι θέση παίρνεις. Κοιτάξτε τώρα όλα αυτά τα πρόσωπα, να τα πάρουμε ένα-ένα. Ο Ιωνάθαν, καταστροφή. Καθώς ήταν συμμέτοχος από κοντά, αν και δεν συμμετείχε ενεργά στη ζωή του Σαούλ, συμμετέσχε και στο θάνατο του Σαούλ. Με ποιο τρόπο επάταξε ο Θεός τον Σαούλ, επάταξε και τον Ιωνάθαν, τον αγαπητό του Δαβίδ και τον άνθρωπο που αγαπούσε τον Δαβίδ. Αλλά ποτέ δεν μπόρεσε να πάρει θέση και απόφαση Θεού. Έμεινε με αυτόν που δεν αγαπούσε ο Θεός, που δεν συνεργαζόταν ο Θεός, και δεν πήγε με αυτόν που έβλεπε ότι ο Θεός είναι μαζί του. Το βλέπε. Το αποτέλεσμα από την καρποφορία, από τις ενέργειες του Θεού, το βλέπε. Ο Θεός είναι μαζί του. Τι ήταν αυτό που δεν κατάφερε να ετοιμάσει, να κάνει τον Ιωνάθα να ετοιμάσει την καρδιά του, να πράξει κατά το θέλημα του Θεού? Πολλά. Πολλά. Πιθανόν η καλοπέραση. Ωραίο είναι να είσαι βασιλιάς του Σαούλ και να κατοικείς στα παλάτια και όχι να τρέχεις με τον Δαβίδ στην έρημο. Αλλά για λίγο είναι καλό. Πιθανόν οι φίλοι του, οι συγγενείς του. Πιθανόν η αγάπη του για τον πατέρα του. Πολλά τα οποία είναι συναισθήματα. Να γιατί, αδελφοί αγαπητοί, ο Θεός λέει ότι δεν αρέσκεται στα συναισθήματα των ανθρώπων. Τα συναισθήματα που οδηγούν έξω από το θέλημα του Θεού. Πιθανόν αγαπούσε τη μητέρα του. Πιθανόν αγαπούσε τα αδέλφια του, ο Ιωνάθαν. Τους φίλους του. Εκεί μεγάλωσε, εκεί έζησε. Και αυτά τον έδεσαν και τον οδήγησαν σε θάνατο παρόμοιο με αυτόν του Σαούλ. Και ο Δαβίδ δεν ήθελε να φύγει από εκεί, αλλά ο Θεός τον ανάγκασε. Όμως μακάρι ήταν αυτοί που τον ακολούθησαν. Ήταν μακάρι? Όχι. Όχι. Γιατί μπορεί να πήραν καλή απόφαση να ακολουθήσουν τον Δαβίδ, όπως ο Ιωάβ και ο Αβισέ. Αλλά και αυτοί δεν είχαν καλό τέλος. Φοβερό. Ήταν εκεί που έπρεπε, αλλά δεν ήταν έτσι όπως έπρεπε. Κύριε Θεέ μου, πόσο ευαίσθητο είναι, αδελφοί αγαπητοί, το ζήτημα της απόφασης και της πορείας μας. Ήταν εκεί που έπρεπε με τον Δαβίδ. Και μάλιστα αγωνίζονταν και οι δυο τις μάχες του Κυρίου δίπλα στο Δαβίδ. Αλλά δεν ήταν όπως έπρεπε. Η καρδιά τους δεν ήταν όπως ήταν η καρδιά του Δαβίδ. Δηλαδή εμείς σήμερα είμαστε στην εκκλησία. Εδώ πρέπει να είμαστε. Στο σπίτι του πατέρα μας. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι έχουμε εξασφαλίσει τα πάντα. Εκείνο που έχει σημασία είναι πώς είμαστε. Πώς είναι η καρδιά μας. Ο Δαβίδ ήταν κατά την καρδία του Θεού και είχε ευλογημένο τέλος, ευλογημένη συνέχεια, ευλογημένο τέλος, και στον ουρανό είναι ένδοξος. Τον Ιωάβ ο Θεός τον είπε εργάτη ανομίας και τον Αβισέ που εμάχοντο τις μάχες του Κυρίου δίπλα στο Δαβίδ.
Είναι αυτό που μας είπε ο Κύριος και δεν το είχα καταλάβει ποτέ στη ζωή μου. Σταθείτε. Δέστε. Ρωτήστε. Ποια είναι η αγαθή οδός. Ανάμεσα στις αιώνιες τρίβους και οδούς. Ποια είναι η αγαθή οδός. Μία είναι. Μία είναι η αγαθή οδός. Ο λόγος του Θεού είναι σαφής. Εν το όνομα σου προφητεύσαμε. Κβάλαμε δαιμόνια, κάμαμε θαύματα πολλά. Και ο Κύριος είπε ποτέ δεν σας εγνώρισα. Ποτέ. Όχι τώρα, ποτέ. Ούτε και όταν προφητεύατε δεν σας είχα αναγνωρίσει. Ούτε και όταν κάνατε θαύματα πολλά δεν σας εγνώριζα εγώ. Μην πούμε ότι επειδή στο τέλος, όχι, ποτέ. Γι' αυτό δεν έχει σημασία το έργο σου. Σημασία έχει η καρδιά σου. Σημασία έχει πώς την έχεις και πώς την έχεις προετοιμάσει και πώς συνεχίζεις να την προετοιμάζεις. Δεν είναι απλό, αδελφοί, το να λάβουμε μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας. Ούτε εξασφαλισμένο, ούτε σίγουρο, και ας μην πλανόμεθα και ας μην πλανόμεν και τους άλλους. Δεν είναι απλό. Δεν είναι απλό να είσαι έτοιμος. Δεν είναι καθόλου απλό. Ο Ιωάβ και ο Αβυσσέ τελειωμένοι. Δίπλα στο Δαβίδ. Μαζί με το Δαβίδ. Ξέρεις τι θα πει να είμαστε μέσα στην Εκκλησία. Να εργαζόμαστε το έργο του Θεού. Να υπηρετούμε, να κοπιάζουμε. Και ο Θεός να μην μας έχει αποδεχθεί. Γιατί δεν είναι αν εργαζόμαστε. Είναι αν είμαστε ευάρεστοι στο Θεό όταν εργαζόμαστε. Δεν είναι τι κάνουμε. Είναι πώς μας χρησιμοποιεί ο Θεός για να κάνουμε. Δεν είναι ότι εργαζόμαστε. Είναι για ποιον εργαζόμαστε. Για ποιο πράγμα, για ποιον άνθρωπο, για ποιο πρόσωπο εργαζόμαστε. Τι επιθυμούμε, τι επιδιώκουμε. Επιδιώκουμε και επιθυμούμε όπως ο Δαβίδ τη δόξα του Θεού και περπατάμε έτσι όπως μας θέλει ο Θεός. Εργαζόμαστε για τον Κύριο. Και αυτό είναι ξεκάθαρο όχι στην καρδιά μας. Γιατί μπορεί να είμαστε εμείς πολύ ευχαριστημένοι. Ο Ιωάβ ήταν πολύ ευχαριστημένος. Μάλιστα μια φορά έλεγξε και τον Δαβίδ δικαίως. Όταν τον διέταξε να πάει να μετρήσει το λαό. Τι κάνεις του λέει. Τον έλεγξε εν δικαιοσύνη. Αλλά αυτό τίποτα δεν του εξασφάλισε. Ο Θεός να μας φυλάει. Με φόβο και τρόμο, λέει ο Λόγος του Θεού, να εργαζόμαστε. Τι? Όχι το έργο μας. Όχι την αποστολή μας. Όχι τη διακονία μας. Όχι τα χαρίσματά μας. Με φόβο και τρόμο να εργαζόμαστε τη σωτηρία μας. Τόσα πρόσωπα μέσα στο έργο του Θεού. Και μόνο ο Δαβίδ έλαβε εύγε δούλε αγαθέ και πιστέ παρά Κυρίου. Απίστευτο, αλλά αληθινό. Γιατί είχε αυτό το την ωραία πρακτική και νοοτροπία. Δεν κάνω ό,τι θέλει η καρδιά μου. Τον χτύπησε η καρδιά του, σκότωσε τον το Σαούλ. Όχι. Δεν κάνω ό,τι μου λένε οι άνθρωποι, οι κοντινοί μου, ο Αβυσσέ, ο Ιωάβ. Όχι. Δεν κάνω.
Έτσι πάντοτε έλεγε ο Θεός. Ότι το μυαλό μου μου λέει. Μάλιστα λέει ο Λόγος του Θεού κάτι, αδερφοί αγαπητοί, που πρέπει να το λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη μας. Εάν έλθει κάποιος, λέει, και σου προφητεύσει και βγει. Ή ενυπνιαστεί ενύπνιο και το ενύπνιο βγει. Και έρθει και σου πει, πάμε τώρα να κάνουμε αυτό έξω από το θέλημα του Θεού. Μην τον ακολουθήσεις, μην πιστείς. Αλλά ο Θεός το επιτρέπει για να δοκιμάσει την καρδιά σου. Αν τελικά αυτό που σε ενδιαφέρει είναι το θέλημα του Θεού ή η γνώμη σου ή η γνώμη των άλλων ανθρώπων. Και η αγαθή οδός είναι μία, η υπερέχουσα, η οδός της αγάπης. Και αν κάνουμε λάθη, αλλά όμως αγαπάμε το Θεό, αγαπάμε τον πλησίον μας και αγαπάμε τους αδελφούς μας, ο Θεός θα βρει τρόπο και να μας διορθώσει και να μας ελεήσει και να μας ευλογήσει πολύ. Και αν ευλόγησε το Δαβίδ με τόσες μεγάλες αμαρτίες που έκανε, πόσο μάλλον, επειδή μετενόησε, όχι για κανένα άλλο λόγο, επειδή μετενόησε εξ όλης της καρδίας του, πόσο μάλλον εμείς, αδερφοί αγαπητοί, που τα ονόματα μας είναι γραμμένα στο βιβλίο της ζωής, πόσο μάλλον εμείς, όταν πάμε στο Θεό, ετοιμάζουμε την καρδιά μας, ρωτώντας τον Κύριο, τι θέλεις Κύριε από μένα να κάνω. Έτοιμοι πάντοτε να μετανοήσουμε, να επιστρέψουμε και να περπατήσουμε στο θέλημά του, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Πάντοτε, αγαπητά μου αδέλφια, μέσα στην καρδιά μας να έχουμε αυτό το φρόνημα. Το φρόνημα ότι δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο εκτός από το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστο και το τέλειον. Με ένα ερώτημα, σαν ένοχοι, να πλησιάσουμε το Θεό, γιατί είμαστε. Τι θέλεις Κύριε από μένα να κάνω. Και να μην αφήνουμε την καρδιά μας να παρασύρεται, ούτε από ανθρώπους, ούτε από γνώμες, ούτε από συναισθήματα. Αλλά να περιμένουμε με υπομονή ο Κύριος να ενεργήσει, και θα ενεργήσει. Και όταν ενεργήσει ο Θεός, τότε θα δοξαστεί Αυτός, αλλά και όλοι εμείς θα απολαμβάνουμε τη χαρά της σωτηρίας μας. Αμήν.